Επιστρέψαμε όπως υποσχέθηκα με την Ιωάννα Τριανταφυλλίδου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Που έχουμε τη χαρά να τη φιλοξενούμε γιατί πρωταγωνιστεί μαζί με τον Πέτρο Φιλιππίδη και τον Γιάννη Μπέζο στους Απατεώνες και Gentleman και είναι πιο απατεώνισσα από τον Απατεώνα. Δηλαδή υποδίεται έναν εντελώς κόντρα ρόλο. Ναι. Στη ζωή μου δεν είμαι έτσι. Ναι, δεν είμαι έτσι. Ο οποίος είναι και πολύ αγαπημένος ρόλος. Τον κλέβει, δηλαδή νομίζω ότι κλέβει την παράσταση. Σαν ρόλος, ναι, είναι αυτή που φέρνει την ανατροπή στην ιστορία. Τώρα στη συγκεκριμένη παράσταση, όταν είσαι δίπλα στο Γιάννη Μπέζο και στον Πέτρο Φιλιππίδη, δεν μπορείς να κλέψεις την παράσταση και να θες. Είναι ρε παιδί μου, πρέπει να πέσει αγκονιά, δεν γίνεται διαφορετικά. Όχι, εντάξει, ούτως ή άλλως δεν ήταν αυτό το ζητούμενο. Εντάξει, για μένα είναι τεράστια χαρά και τεράστια τιμή το ότι συνεργάζομαι με αυτούς τους δύο ανθρώπους που τους θαύμαζα ούτως ή άλλως και πριν γίνω ηθοποιός. Και τώρα που τους βλέπω και από κοντά και στη συνεργασία και ως σκηνοθέτες, δεν έχω να πω τα καλύτερα. Ήταν η αρχική διανομή με την Κατερίνα Παπουτσάκη στην Αθήνα και είχατε συμφωνήσει να έρθετε στη Θεσσαλονίκη μαζί. Ναι, πρώτα συμφώνησα να έρθει η παράσταση στη Θεσσαλονίκη και εφόσον η Κατερίνα δεν μπορούσε διότι έχει παιδί και ήταν πολύ ευχάριστος ο λόγος που δεν μπορούσε να είναι σε αυτή την παράσταση, τότε έγινε η πρόταση στο να κάνω εγώ το ρόλο της. Πού να φανταζόσουν τώρα ότι επειδή θα ήταν ευχάριστο το γεγονός για την Κατερίνα, θα ήταν και ευχάριστο για σένα. Ναι. Ωραία συγκυρία. Ήτανε πάρα πολύ, γιατί συνήθως η αντικατάσταση είναι λίγο αμήχανο πράγμα. Γιατί ωραία είναι αμήχανο? Εντάξει, είναι. Γιατί την είχα δει την παράσταση στην Αθήνα και είχα εντυπωσιαστεί από όλο το σύνολο και από την Παπουτσάκη την Κατερίνα και από την παράσταση γενικότερα και δεν περίμενα τότε ότι θα παίξω κι εγώ σε αυτήν την παράσταση. Αλλά όταν είναι μια τέτοια συγκυρία που περιμένεις ένα παιδί που είναι κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Τσακ! Ναι. Γίνεται η τράμπα, τσακ! Και παίρνεις και το ρόλο. Ωραίο πράγμα είναι. Μια χαρά, ναι. Αυτά συμβαίνουν στη ζωή. Τι να κάνουμε, δηλαδή πώς θα γίνει? Για κάποιον τυχαίνει να είναι τυχερό, για κάποιον είναι ακόμα πιο τυχερό, για κάποιον είναι λιγότερο τυχερό. Και βλέπω ότι φοράτε και πολύ ωραία κοστούμια, Είναι εποχής. Φαίνονται. Κοστούμια. Ποιος είναι, ο Βασίλης Ζούλιας? Ναι. Βέβαια, φυσικά. Ναι. Αυτά τα κοστούμια ποιος άλλος θα μπορούσε να τα έχει υπογράψει? Όχι, είναι εξαιρετικά. Πάρα πολλά. Έχει και πάρα πολλές αλλαγές στο έργο. Γενικώς είναι μια φαντασμαγορική παράσταση. Δηλαδή, αυτό που λέει η λέξη, πραγματικά. Και επειδή την είχα δει και ως κοινό και είχα εντυπωσιαστεί από αυτό που έβλεπα μπροστά μου και τώρα αυτό που έχω ακούσει και από τους ανθρώπους που ήρθαν και χθες και την είδαν την παράσταση, είναι εντυπωσιακό όλο το σύνολο. Τα σκηνικά, τα κοστούμια, οι μουσικές, τα χορευτικά, τα τραγούδια. Είναι μια κωμωδία και γελάς και ταυτόχρονα διασκεδάζει. Δηλαδή, υπερπαραγωγή δηλαδή. Ναι. Και σου πάει και το στυλ αυτών των ρούχων. Δηλαδή είσαι κάπως 60s, 50s νομίζω στο στυλ σου. Μ' αρέσει αυτή η δεκαετία σαν στυλ πολύ. Ναι. Έχεις και πολύ κομψή φυσιογνωμία. Οπότε ταιριάζει όλο αυτό. Έχεις αυτό το αέρινο που θα μπορούσαμε να το δούμε και στο Mad Men, στο serial ή σε καμία εποχής παράσταση. Μη μου μιλάς στον πληθυντικό να χαρείς, δηλαδή. Ιωάννα μου να χαρείς, δηλαδή. Τι εννοείται όλοι, γιατί έβλεπα και τους υπόλοιπους που κάνουν, ναι. Εντάξει. Και μου λες, αυτό του μακαλιά στη διαφήμιση τι του κάνεις του Χριστιανού, τι σου φταίει και τον ταλαιπωρείς τόσο, γιατί τόσο ξύλο, γιατί βάλανε εσένα να το κάνει αυτό σε αυτόν το αγόρι? Δεν μου φταίει τίποτα, είναι γραμμένα τα κείμενα, απλώς το ακολουθούμε. Δηλαδή να μην το σηκώσει ο άντρας στο κεφάλι του στη διαφήμιση, ξύλο κατευθείαν. Θέλουν να πλασάρουν λίγο αυτό, το τη γυναίκα είναι από πάνω. Ίσως γιατί μέχρι τώρα, σε ό,τι είχε να κάνει με το αυτοκίνητο, με τις ασφάλειες αυτοκίνητου, πάντα ο άντρας ήταν αυτός που το κατήχε το θέμα. Ίσως να θέλουν να πλασάρουν ότι με την Anytime είναι τόσο εύκολο που μπορεί και η γυναίκα να έχει το πάνω χέρι. Αντί δηλαδή να βάζουν τη γυναίκα να τρακάρει και τον άντρα να ξελασπώνει, βάζουν και γίνεται το ανάποδο. Δεν πειράζει όμως. Δεν βαριέσαι. Με το κάψε το σενάριο, τι γίνεται? Βγήκατε, θα βγείτε? Έχουμε βγει. Έχετε βγει, έχουμε ξεκινήσει από τέλος Μαρτίου, ναι. Πώς είναι αυτή η εμπειρία? Άλλο κι αυτό. Στα δύσκολα, σε έχουν ρίξει κατευθείαν, σου δώσανε μια σμπροξιά και σου είπαν τώρα κολύμπα. Ναι, όντως είναι πολύ δύσκολο, αλλά εμείς το διασκεδάζουμε. Είναι και αυτή και η επαφή με το κοινό, γιατί υπάρχει ζωντανό κοινό στο στούντιο κάθε φορά. Δηλαδή, παρόλο που είναι τηλεοπτικό προϊόν, έχει μια αρκετά μεγάλη θεατρικότητα το κάψει στο σενάριο, ούτως ή άλλως. Και όλο αυτό το να μην ξέρεις τι πρόκειται να κάνεις σε κάθε εκπομπή. Δηλαδή, εμείς πηγαίνουμε, έχουμε μια σκαλέτα στο μυαλό μας, αλλά από εκεί και πέρα δεν ξέρουμε ποιοι θα είμαστε, πού θα είμαστε. Όλα αυτά είναι προτάσεις του κοινού ή του Λάμπρου του Φυσφή. Είναι διασκεδαστικό όμως. Και πώς δεν μπορείς να κάνεις και πρόβα, δεν παίζει, έτσι δεν είναι? Πρόβες κάνουμε, αλλά κάνουμε πρόβες όσον αφορά να βρούμε τους κώδικες μας εμείς ως ομάδα, να μπορούμε να επικοινωνούμε, γιατί ο αυτοσχεδιασμός
χρειάζεται και να γνωρίζεις και να εμπιστεύεσαι τον άνθρωπο με τον οποίο παίζεις. Οπότε οι πρόβες έχουν αυτή την κατεύθυνση. Μεταξύ σας θα έχετε δική της ασφαλής. Ναι. Σανίδα σωτηρίας, ας πούμε, ώστε να... Ναι, δεν ξέρω αν λέγεται σανίδα. Αυτό, να μπορείς να συνεννοείσαι με τον άλλο και να φτάνεις σε ένα σημείο που να τον εμπιστεύεσαι και να σε εμπιστεύεται. Ναι, αυτό. Έχω ακούσει και πολύ καλές και πολύ κακές κριτικές για το κάψε σενάριο. Και εγώ λέει, πώς σου φαίνεται, ρε παιδί μου, το να διαβάζεις ένα έντυπο για την ερμηνεία σου χωρίς να φταίς, έχοντας δώσει τον καλύτερό σου εαυτό, ξέροντας ότι είναι φιλότιμη η προσπάθειά σου και να βρίσκεται ένας τύπος ο οποίος κάτω στον καναπέ του σπιτιού του έχει ένα άρθρο σε μια εφημερίδα που οφείλει συνήθως να είναι και δεικτικός σε αυτό το άρθρο, γιατί αλλιώς δεν πουλάει μια κριτική, και να λέει η Ιωάννα Τριανταφυλλίδου τι θέλει τώρα και παίζει το κάψε σενάριο και δεν κάθεται στο σπίτι της, ας πούμε. Στα λέω χοντρά για να σου προκαλέσω το συναίσθημα. Κοίταξε να δεις. Για μένα το να υπάρχει μια αρνητική κριτική είναι πολύ καλύτερο το να υπάρχει μια μέτρια κριτική. Από την άποψη διορθώνεσαι? Από την άποψη ότι έχει δημιουργήσει ένα συναίσθημα αυτό που κάνεις. Είτε θετικό είτε αρνητικό. Δηλαδή, για μένα η τέχνη έχει στόχο να δημιουργήσει συναισθήματα. Αυτά τα συναισθήματα μπορεί να είναι είτε θετικά είτε αρνητικά. Αν είναι μέτρια, γενικώς η μετριότητα δεν μ' αρέσει στη ζωή μου ούτως ή άλλως. Δηλαδή, θέλω κάτι να έχει να πει αυτό που κάνω και κάτι να προκαλεί, με την καλή έννοια του προκαλεί, όχι να προκαλεί επί τούτου. Να προκαλεί αίσθηση, ναι. Να έχει από την άλλη, οι αρνητικές κριτικές σίγουρα μπορούν να βοηθήσουν και εμάς. Δηλαδή, όταν τώρα τι να σου πω, τα χειρότερα σχόλια, εγώ τα ακούω από τους δικούς μου ανθρώπους. Τα οποία είναι καλοπροαίρετα και σε βοηθούν να γίνεσαι καλύτερος. Γιατί μπορεί να δουν κάτι που κάποιος άλλος να μην πει στη διαδικασία να το παρατηρήσει. Σύμφωνοι, αλλά το θέμα με τους δικούς μας ανθρώπους, όσο κακά και να είναι τα σχόλια, έχεις τουλάχιστον, ρε παιδί μου, το δικαίωμα, έχεις τη δυνατότητα όχι να απολογηθείς, να τους εξηγήσεις, ρε παιδιά, αυτό και αυτό. Με τους άλλους όμως τι γίνεται, που δεν μπορείς να. Κανέναν δεν έχεις την υποχρέωση να απολογηθείς, να εξηγήσεις. Ναι, και δηλαδή προφανώς. Η δουλειά που κάνουμε έχει να κάνει με το πόσο αρεστή θα είναι στον κόσμο. Δηλαδή και το θέατρο χρειάζεται κοινό και η τηλεόραση χρειάζεται τηλεθεατές. Δηλαδή όλα πρέπει να έχουν μια απήχηση, ναι, πρέπει να αρέσει αυτό που κάνεις για να μπορείς να προχωρήσεις. Αλλά παρόλα αυτά κανένας δεν έχει την ψευδαίσθηση ότι θα αρέσει σε όλους. Καλά, φυσικά, αυτό να μου πεις. Και δεν γίνεται κιόλας και δεν ξέρω και αν υπάρχει και λόγος να αρέσει και σε όλους, έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι το να αρέσει σε όλους είναι το ότι εσύ είσαι λίγο μέτριος. Πολύ σωστά τα λες. Άμα θέλεις να σου το πω και αυτό, τα λες πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, μέχρι πότε θα είστε με τους Απατεώνες και Gentleman εδώ? Έχουμε ξεκινήσει από χθες, όπως είπα, χθες ήταν η πρεμιέρα. Θα είμαστε για 3 εβδομάδες. Καλώς εχόντων των πραγμάτων, αν δούμε ότι είναι μεγάλη προσέλευση του κόσμου, θα πάρουμε παράταση και για άλλο χρονικό διάστημα. Αλλά αυτό που γνωρίζουμε εμείς είναι 3 εβδομάδες. 3 εβδομάδες. Από Τετάρτη μέχρι Κυριακή στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Ένας εξαιρετικός χώρος που είναι ο μόνος που θα μπορούσε να φιλοξενήσει και αυτού του είδους την παράσταση, γιατί έχει πολλές απαιτήσεις από σκηνικών και πολλά τεχνικά θέματα. Χρειάζεται έναν πολύ μεγάλο χώρο. Ναι, από Τετάρτη μέχρι Κυριακή, 9 η ώρα. Μπράβο σου. Φτού σου, Ιωάννα. Φτού σου, Ιωάννα, μπράβο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Και εγώ σας ευχαριστώ.